Λόγο στον κύριο Οικονόμου, Ευχαριστώ πολύ. βουλευτή Ιωαννίνων και Κοινωνικής Περιφέρειας. Παρακαλώ πολύ. Να σας καλωσορίσω, αγαπητοί συμπατριώτες, με τη σειρά μου και να πω ότι για πολλωστή φορά θέσατε μια σειρά ζητημάτων τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά, όπως είναι το πρόβλημα των υποδομών, με προεξέχοντας στους δρόμους της Ιωνία Οδού για το ε65. Βέβαια, όλοι κατανοούμε ότι υπάρχει ένα έντονο πολιτικό πρόβλημα σήμερα και πρέπει αυτά που λέμε να είναι και στοχευμένα και οι πολιτικές να είναι συγκεκριμένες. Και βεβαίως υπάρχει και σπατάλη και άχρηστες και επιζήμιες θέσεις στην δημόσια ή στην τοπική διοίκηση. Βεβαίως υπάρχουν μηχανισμοί οι οποίοι ενισχύουν τους ισχυρούς σε βάρος πολλών δυνατοτήτων και άρα και θέσεων εργασίας και ανάπτυξης που θα δώσει υπεραξία στον τόπο. Βεβαίως υπάρχουν λάθος σχεδιασμοί ή μάλλον καλοί σχεδιασμοί, αλλά μη αποτελεσματικοί γιατί ποτέ δεν υλοποιούνται λειψοί ή υλοποιούνται με τρόπο διαπλεκόμενο και κλεπτοκρατικό των δυνατοτήτων μας. Να βρούμε όμως μερικά θετικά πράγματα και θα πω μερικές σκόρπιες σκέψεις ώστε να ενοποιήσουμε τις δυνάμεις μας. Και να έχετε στο μυαλό σας, αγαπητοί συμπολίτες μου, την Κρήτη. Εάν δεν έχουμε κοινό στόχο οι υπηρώτες και δεν έχουμε κοινή συνείδηση του τόπου μας, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Και κοινό στόχο, αγαπητοί περιφερειάρχοι, αγαπητοί δήμαρχοι, δημοτικοί σύμβουλοι και πρόεδροι, θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Δεν μπορεί να λέμε τώρα, σκόμματα τα χέρια, να λέμε δεν ξέραμε για το φυσικό αέριο, όταν εν μυρυπείο μέρας ενώσαμε τις δυνάμεις μας και καλά κάναμε για το φράγμα του Αγίου Νικολάου και καταφέραμε να μην δημιουργηθεί, για την μη υλοποίηση του αγωγού του φυσικού αερίου με την Ιταλία και τα προβλήματα ή το κόστος το οποίο θα συνεχίσει να είναι υπερβολικό στις επιχειρήσεις, στα νοικοκυριά της Υπήρου, δεν έχουμε αυτή την ενοποίηση. Γιατί τάχα έχουμε περιβαλλοντολογικές μόνο ευαισθησίες ή έχουμε τοπικούς πελάτες? Παρακαλώ, το φέρω το παράδειγμα και μπορώ να φέρω και άλλα πολλά παραδείγματα που έχουν να δείξουν, παράδειγμα, το αεροδρόμιο. Άκουσα τον κύριο Πρόεδρο να λέει δεν έγινε στα Γιάννα. Πρέπει να γίνει στα Γιάννα το αεροδρόμιο. Να είμαστε ανοιχτοί σε δυνατότητες που φέρνει η Ήπειρος. Η Ήπειρος, όχι τα Γιάννενα. Τα Γιάννενα θα ήθελα να είναι το κέντρο της Ήπειρου, αλλά δεν είναι. Το αεροδρόμιο πρέπει να είναι υπηρετικό, λειτουργικό και δυναμικό. Διαφορετικά δεν μπορεί να λειτουργήσει. Άρα, γιατί δεν βλέπουμε δυνατότητες που μπορούν να γίνουν κοινές, γιατί δεν έχουμε κοινούς στόχους, λέω, ή δεν έχουμε ακόμα καλλιεργήσει και σφυριλατήσει τη δυνατότητα δημιουργίας κοινών στόχων. Άρα, να είναι ένα ζήτημα που μπορούμε να κάνουμε πέρα από τις ιδεολογικές ή άλλες τοπικές μας διαφωνίες και διαφορές. Τώρα, επιτρέψτε μου να πω μερικά λόγια για την ορεινή δυνατότητα, γιατί μια και ο νομός είναι μόνον ορεινός. Είναι πάρα πολλά νερά που έχετε δίκιο, κύριε Δημητρίου, μένουν αναξιοποίητα ή προς όφελος πάλι λίγων. Είναι ισχυρές ομάδες που δεν αφήνουν τις δυνατότητες στους περισσότερους να αναπτυχθούν. Στην υπόθεση των ορεινούς όγκους πρέπει να έχουμε μερικά δεδομένα. Πρέπει να έχουμε μερικά δεδομένα που έχουν να κάνουν με το ποσοστό, αν και φαίνεται παράξενο στην χώρα του αρχιπελάγους, ότι το 65% της επικράτειας της Ελλάδος καλύπτεται από ορεινούς όγκους. Και ορεινοί όγκοι δεν είναι τις παιδιάδες, είναι καθαρούς ορεινούς όγκους. Ενώ την έχουμε συνηθίσει ως νησιώτικη χώρα, επειδή έχει καταφέρει να πιέζει το λόμπινγκ των νησιωτών ότι είναι νησιώτικη η Ελλάδα, το 65% είναι ορεινή. Βεβαίως, κατοικείται μόλις το 13%. Είναι αεροκατοικημένη. Να δύο μεγάλα προβλήματα που έχουμε στον ορεινό όγκο των Ιωαννίνων. Έχουμε φθήνων πληθυσμό με τεράστια δόμηση, η οποία απλώνεται σε 300 περίπου 450 χωριά. Τα οποία χρειάζονται όμως όλες τις υποδομές για να μπορούν να λειτουργούν έστω τους ελάχιστες μέρες τον χρόνο από τους κατοίκους τους. Έχουμε λοιπόν μια πληθυσμιακή μεταβολή που συνεχώς φθήνει, ένα εισόδημα κατά κεφαλήν του ΑΕΠ που και αυτό φθήνει και έχουμε μια εξάρτηση από τον πρωτογενή τομέα ανάλογα τις περιοχές αμφισβητούμενο. Εδώ θα συμφωνήσω με μια άποψη όμως πρέπει να τη δούμε και πρέπει να τη δούμε και σαν περιφερειακή και περιφερειακά με την έννοια της υπεραξίας που δημιουργεί, ότι δυστυχώς η Ευρωπαϊκή Ένωση μας αποδεικνύει πως δίνει σημασία μεγαλύτερη στην εμπορία και όχι στην παραγωγή. Όσο καλό κοτόπουλο για να είναι το Λευτέρας Βοσκής, ορεινό κοτόπουλό μας, δεν μπορεί να βγει στην αγορά με καλή τιμή γιατί θα εισαχθεί από την Ταϊλάνδη. Και καμία προστασία δεν θα έχει ο παραγωγός που δεν θα εισαχθεί από την Ταϊλάνδη. Π.χ. την Ταϊλάνδη. Από οποιαδήποτε άλλη χώρα, την Τινησία. Άρα έχουμε ένα πρόβλημα το οποίο δεν μπορεί να γίνει ο ανταγωνισμός και η ανταγωνιστικότητα λόγω της τιμής. Θα γίνει λόγω της διαφοράς ποιότητας και της πιστοποίησης της ονομασίας προέλευσής της, επειδή θεωρούμε ότι η περιοχή μας μπορεί να έχει αυτή τη δυνατότητα καλύτερων προϊόντων. Άρα, δηλαδή, σε αυτό όλα που ακούστηκαν και είναι πάρα πολύ σημαντικά περί ισόρροπης ανάπτυξης, πολυκεντρικότητας, πρέπει να δούμε και τη σχέση
εδώ να προσθέσω για τη σχέση πόλης και υπαίθρου και δυνατοτήτων που αναπτύσσονται εν μέσω της ανταγωνιστικότητας. Η ανταγωνιστικότητα είναι τα πάντα. Η ανταγωνιστικότητα μπορεί να δημιουργηθεί και από το πανεπιστήμιό μας και από την παιδεία μέσω της διασύνδεσής της με την παραγωγή και βεβαίως από την υγεία που έχει πιο μεγάλα νοσοκομεία, ιδιαίτερα το πανεπιστημιακό, μπορεί να δημιουργήσει δυνατότητες και επενδυτικές. Και σε κάθε περίπτωση πρέπει να δούμε τον κάτοικο των Ιωαννίνων από τη δυνατότητα της αγοραστικής τους δύναμης και όχι του ΑΕΠ. Το ΑΕΠ είναι ένας δείκτης όχι τόσο ξεκάθαρος όσο απαιτεί η εποχή μας. Θεωρώ λοιπόν ότι πρέπει να μετασχηματίσουμε την αγροτική δραστηριότητα με έμφαση στην ανάπτυξη κατάλληλων μεθόδων και μέσων καλλιέργειας εκτροφής και συστημάτων πιστοποίησης, ποιότητας και αυθεντικότητας της τυποποίησης, εμπορίας και προβολής τους κλπ. Στο εξωτερικό. Εντατική ανάπτυξη ήπιων μορφών τουρισμού με διασφάλιση εύκολης πρόσβασης από το εθνικό δίκτυο. Θα πρέπει να δούμε μια στρατηγική εξωστρεφή που να μην μπορεί να ισχυριζόμαστε κάθε φορά ότι δεν γνωρίζουμε, ότι δεν μπορεί να στηριχτούμε στην ιστορική ζήτηση. Είχαμε έναν τουρισμό στα Ζαγόρια και στο Μέτσο, όπως πολύ σωστά τονίσατε, κύριε Περιφερειάρχα, που σήμερα δεν μπορεί να υπάρξει, διότι είχε αναφορά από την ιστορική αγορά. Πρέπει να γίνει εξωστρεφής. Αλλά πώς μπορεί να γίνει εξωστρεφής? Έχουμε πάλι τρία μοντέλα που πρέπει να λειτουργήσουν ταυτόχρονα. Θέλουμε τη μέγιστη συγκέντρωση και εξωγενή ανάπτυξη, σε σημεία δηλαδή που μπορεί να είναι ελκυστικά για τον ξένο, το Μέτσο, τα Ζαγόρια, η πόλη των Ιωαννίνων. Έχουμε μια μέγιστη διασπορά ενδογενής ανάπτυξης. Σε κάθε περιοχή μπορεί να αναπτύσσονται δραστηριότητες πολιτισμικές, περιβαλλοντολογικές, άλλες δραστηριότητες που μπορεί να κάνουν οι τοπικοί σύλλογοι. Και θέλουμε και μια σχεδιασμένη, ολοκληρωμένη, βιώσιμη ανάπτυξη που να έχει να κάνει και να συνδέεται με την παράδοση του πολιτισμού μας, αλλά και με τις σύγχρονες ανάγκες από την ανακύκλωση που είπατε, την ενέργεια κτλ. Έτσι μπορούμε να δημιουργήσουμε όχι μόνο έναν προϊόν, αλλά και υπηρεσίες που να έχουν συγκεκριμένη ταυτότητα και να την έχει ή την γνωρίζουμε εμείς, πρέπει να την κάνουμε πολύ πιο επανάγνωστη, πολύ πιο καθαρή για να μπορούμε να την προβάλλουμε και ταυτόχρονα να δημιουργήσουμε μια ενότητα μεταξύ μας, μεταξύ του υπηρετικού προϊόντος, που να μην έχουμε άλληλο φαγωμάρες σαν αυτό που ακούστηκε πριν, που θα γίνει το νοσοκομείο, που δεν θα γίνει, αλλά να το εννοούμε ως ενιαίο χώρο. Βεβαίως, στα Γιάννενα υπάρχει και η δυνατότητα της διασυνοριακής συνεργασίας, που είναι ένα άλλο πάλι πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Και εντάχει θέλω να κλείσω πως οι δυνατότητες είναι εκεί, αρκεί εμείς να μπορέσουμε να τις προσεγγίσουμε όχι με τα μάτια του χθες, αλλά με διαφορετική νοοτροπία, με τις δυνατότητες του αύριο. Και να δώσουμε αυτή τη δυνατότητα ανάπτυξης χωρίς φραγμούς, με απόλυτο άνοιγμα των αγορών και εκδημοκρατισμό των δυνατοτήτων μας, γιατί διαφορετικά θα λέμε συνεχώς τι ωραία που είμαστε σε μια όμορφη περιοχή περιβαλλοντολογικά και πολιτισμικά, αλλά δεν θα μπορούμε να την αγγίξουμε και να δημιουργήσουμε καλύτερες συνθήκες για τα παιδιά μας και τις οικογένειές μας. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Οικονόμου. Θα παραμείνετε. Θέλω να ζητήσω την κατανόησή σας για κάποιο πολύ σοβαρό θέμα. Θα πρέπει να αποχωρήσω από την Επιτροπή. Άκουσα βέβαια όλους εσάς με πολύ προσοχή. Θα έρθει εδώ στο Προεδρείο ο κύριος Οικονόμου. Πριν φύγω, νομίζω ακόμη οι βουλευτές θα τοποθετηθούν